φυλαχτώ μες στην καρδιά. Τούτη όμορφη πατρίδα δε ζει μες στη σκλαβιά. Τη γέντισε το δάκρυ στη λέξη λευτεριά. Βοήθα του πόντου Παναγιά, το προδομένο μας λαό. Αχ, Παναγιά μου σου μελά, σκύβω το χέρι σου φιλώ. Μίλα μας για ελευθερία, να φύγεις ξανά ξαστεριά. Μίλα μας για ελευθερία, να φύγεις ξανά ξαστεριά. Μάνα μου, έχει ματώσει τούτη όψη απ' τις πληγές σου προσφυγιά. Πέφτουν οι μέρες με την κόψη, σαν λες πατρίδα εχιλιά. Μα χαιρωμένο τώρα το αύριο με σουλιά. Βοήθα του πόντου Παναγιά, το προδομένο μας λαό. Αχ, Παναγιά μου σου μελά, σκύβω το χέρι σου φιλώ. Μίλα μας για ελευθερία, να φύγεις ξανά ξαστεριά. Λέω καλημέρα λοιπόν, λέω χρόνια πολλά. Και είμαστε σήμερα εδώ σε μια πολύ σημαντική ημέρα, έχοντας προξενούμενο κάποιοι οι οποίοι πραγματικά διανύοντας 1000 χιλιόμετρα ήρθαν εδώ στον τόπο μας. Αλλά δεν είναι τα χιλιόμετρα που διήλυσαν. Είναι τα χιλιόμετρα της καρδιάς και της ιστορίας μέσα στον χρόνο, γιατί έπρεπε να μελετήσουν ιστορία ξένη κατά κάποιον τρόπο, τη δική του ιστορία, για να βάλουν στην καρδιά τους μια νέα πατρίδα. Και αν πατρίδα είναι το όνομά σου στο κουδούνι της πόρτας σου, αν πατρίδα είναι οι γειτονιές, αν πατρίδα είναι οι μυρωδιές από τις αυλές μας, τα χρώματα της Ανατολής και της Δύσης στον ουρανό μας, πατρίδα είναι τα πανηγύρια και οι χοροί, αλλά και η τάξη των λογών. Πατρίδα είναι η γλώσσα και η μύτη μας. Και αν όλα μπορούν να μας αστερίσουν, αν οι πόρτες αλλάξουν το χώμα θεμελίωσης, αν τα χρώματα δεν είναι ακριβώς ίδια εκεί που τα πάμε, ίδια παραμένουν τα τραγούδια και οι χοροί, τα παραμύθια και η μύτη. Η γλώσσα, όσο και να αλλάξει λίγο, παραμένει η ίδια στις ρίζες. Πατρίδα τελικά είναι εκεί που εμείς ανήκουμε και εκεί που φτιάχνουμε τον χαρακτηρισμό και τα χαρακτηριστικά της φυλής μας και της ομάδας. Και αν όλα μπορούν να μας τα πάρουν, έρχεται το παππούδι μου, ο οποίος ήρθε από την πόλη, ένα δεν μπορούν να μας στερήσουν και αυτό είναι η παιδεία μου. Και αυτό που σήμερα είναι εδώ, μπροστά μας, είναι η παιδεία. Η παιδεία που έχουμε και σας ευχαριστούμε. Εσάς που σήμερα σας προξενούμε εδώ και δεν ξέρω ποιος σας προξενεί πραγματικά ποιον. Το Γενικό Λύκειο Πεταληδίου, να σας συγκαλούμε και να σας ευχαριστήσουμε για όλα αυτά
φοιτητές μας, οι οποίοι πραγματικά αφιέρωσαν χρόνο πολύτιμο από τα δικά τους υπόλοιπα που θα μπορούσαν να κάνουν την ελεύθερη ώρα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να ευχαριστήσω ιδιαίτερα σαν την κυρία Κοσμίδου, τον προϊστάμενο εκπαιδευτικών θεμάτων, τον κύριο Διανθόπουλο, τον διευθυντή του μουσικού σχολείου, τον κύριο Ιαννάκη, ο οποίος μας φιλοξενεί, τον υποδιευθυντή του μουσικού, τον κύριο Στεφανίδη, ο οποίος όλο αυτόν τον καιρό είχαμε συνεχή συνεργασία μαζί του. Είναι ιδιαίτερη τιμή για μας που εδώ βρίσκεται η κυρία Χρύσα Μαδρίδου, η αντιπρόεδρος της Παγκοσμιακής Ομοσπονδίας Ελλάδος και πρόεδρος του Συλλόγου Ποντίων του Ιλωρίου. Επίσης, μαζί μας βρίσκεται η κυρία Μιχάλα Δούση, γραμματέας της Συνδέσης Ευρωπαϊκών Σωματείων Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Και επιπλέον να ευχαριστήσω τον κύριο Στέλιο Νικολάου, τον αντιπρόεδρο του Συλλόγου Ποντίων του Κομωτινής και Περιφέρειας, ο Έτης Αντιπρόεδρος. Θα ήθελα πραγματικά να δείξετε την επίθειά σας αυτό που θα δείτε, γιατί γνωρίζω ότι και τα περισσότερα παιδιά, αλλά και όλοι εσείς αυτό που θα δείτε, είναι στο αίμα σας, είναι στο σώμα σας, για μας σαν κάτι ξένο αρχικά. Σας ευχαριστώ για μια ακόμα φορά θερμά και επιτρέψτε μου εδώ από στιγμή να ευχαριστήσω και τον προσωπικό μας φίλο τον Χρήστο, ο οποίος πραγματικά όλο αυτόν τον καιρό μας βοήθησε και μας κατεύθυνε και έκανε αυτή την επικοινωνία δυνατή που είχαμε με όλους αυτούς τους ανθρώπους. Σας ευχαριστώ θερμά και θα τα πούμε. Έκλαψα και πόνεσα, την πατρίδα με χάσα. Έκλαψα και πόνεσα, λύομαι τα ρούχη μου. Ουι, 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 μάμα σπάρω και φορώ. Λύομαι τα ρούχη μου. Ουι, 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 μάμα σπάρω και φορώ. Μια κι άλλος η ζωή, στο φεγγάρι συναυλή. Μια κι άλλος η ζωή, στο φεγγάρι συναυλή. Νερό πόνα σε πίνα, όι, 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 και το μάτια με πίνα. Νερό πόνα
με πεινά. Ονομάζομαι Μαρία Τρίτα Φρύγου και κατάγομαι από την Τραπεζίτα του Πόντου. Με την ανταλλαγή ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Καταφύγια με χάσα, δεν θα ψάχες. Ονομάζομαι Κώστας Μακρύδης και είμαι από την Τραπεζίτα του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Δεν θα ψάχες παλά, με τέρτσα να στο. Ονομάζομαι Ελένη Μακρύδη και είμαι από τη Σαντσούτα του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Με τέρτσα να στο. Ονομάζομαι Καλλιόπη Τσαουσίτου. Κατάγομαι από την Κερασούτα του Πόντου και με την ανταλλαγή ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Το όνομά μου είναι Αγγελική Παναγιωτίδου. Είμαι από οικογένεια προσφύγων από την Ισούτα του Πόντου. Με την ανταλλαγή η οικογένειά μου ήρθε στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Διονύσης Παρετσίδης και κατάγομαι από το Κάρσου Πόντου. Με την ανταλλαγή είμαι στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Κατερίνα Θερίδη και κατάγομαι από την Δαμάσια του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Γεωργία Μαραντίδου. Είμαι από τη Συνόμη του Πόντου και με την ανταλλαγή ήρθα κι εγώ στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Ανθία Μπατζίτου. Κατάγομαι από τα πλάτερα του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Σταυριανή Χριστίδου. Είμαι από την Αργυρούπολη του Πόντου. Με την ανταλλαγή ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Το όνομά μου είναι Μανουσοκοστινίδη και κατάγομαι από το Κάρσου Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Μια καλώση ζωή, στο πελάτη συναυλή, μεροπόνα σε πεινά. Όι, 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 και το μάτια με πεινά. Μεροπόνα σε πεινά. Όι, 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 και το μάτια με πεινά.
Καλησπέρα σας. Κυρία Μαρία Τσενταφυλλίδου, πρωτοπροσώπους. Του λόγου σου, τι έχεις από το λόγο μου. Ελένη Παναγιωτοπούλου. Είναι υπεύθυνη για να σας οδηγήσω και να τακτοποιηθείτε στους όρκιους καταβλισμούς που στήθηκαν στην περιοχή μας για να σας υποδεχτούμε μέχρι να στοιχείες εγκατάστασης. Η Θεσσαλονίκη σας αγκαλιάζει με όλη την αγάπη. Αχ, μάλιστα. Πόσο ετών είσαι, κορίτσι μου. 23. Τι ρωτάτε. Να εξήγησω τον αιωνικό σου ενθουσιασμό. Δεν σας καταλαβαίνω.
αφήσει εκεί. Κανείς. Βέβαια, το φροντιστήριο της Αρκεζούντας, ο φάρος της Ανατολής. Έχουμε και τη σχολή αυτή στα μαθητικά μου χρόνια. Η μεγαλύτερη δάσκαλη του γέννη ήταν παιδική. Άρχισε να λειτουργεί κατά τους πρώτους αιώνες του Βαρκικού Πρωτακτορίας και στο απόγειό του έφτασε τον 18ο αιώνα όταν μεγάλοι ευεργέτες του γέννους άρχισαν να οικονομούν. Μπράβο, κορίτσι μου, καλά τα λες. Να σε καλά. Ήρθε εδώ να φαντάζομαι κάτι. Αυτό παιδί. Δεν τα έμαθα μέσα από το σελίδες του βιβλίου. Εγώ τα έχω. Τα είδα, τα πούνε. Εγώ, εμείς, όλοι αυτοί οι συναχέμιστοι που κατέβηκαν σήμερα στην πόλη σου, γράφουν ιστορία. Και εγώ πως όπως πριν, και δεν βρίσκω την προσωπική της ιστορία. Αυτή που δεν μπορώ να διαβάσω σελίδες του βιβλίου. Από μέρα της, δεν θέλαμε να γραμμιστούν τις άλλα χωριά. Δεν θέλαμε να πιστέψουμε ότι κάποιο κινεί την ίδια δίκη. Την Κυριακή το πρωί, ετοιμαζόμαστε να πάμε στην εκκλησία. Η Μαρικό, που μπορούσε να αλλάξει το σταμά, την αρχίζει την κορδέλη. Όμως, στα μάτια μου, ξαφνικά, ακούσαμε φωνές. Αγώσαμε από τον δρόμο. Με τα Ιτούρκη, δεν θα μπορούσε να γραμματεί. Κάτι άλλο θα είχε γίνει. Η ελπίδα, δεν ήταν τα τελευταία. Η ελπίδα, γιατί εμείς δεν κληθήκαμε μόνο μιας. Οι Τούρκοι έμαθαν τον κόσμο στη μέση του χωριού. Τους άντρες, τους τουφέκους. Ένας τους μεγαλύτερους σε ηλικία, άντρες και γυναίκες. Τους έκλεισαν την εκκλησιά, στα σπίτια, τους σωτηρώνες και τους έκαψαν. Πελάριες σωτιές υψώθηκαν και έκαψαν τους χωριανούς. Αλλά μέσα αυτού είναι κύριοι. Μάνα μου, πατέρα μου, ο άντρας μου, η σκηνή μου, δεν τα τάξει δεν μπορώ να κάνω. Κάποιος στον εαυτό μου, αν ήθελα να κάνω κάτι. Έμασαν εδώ τα παιδιά. Ανάμεσά τα δικά μου. Και τα πέφταξαν ζωντανά στα πηγάδια. Τα βγαίνουν στα πηγάδια, έξω από πάνω πέφταξαν. Τις κοπέλες και τις νεαρές γυναίκες από τις πήρασαν. Τις οδήγησαν στο ποτάμι. Ήταν ένας πειρασμός. Το ποτάμι κάτω σχημάτιζε ειρήνης. Τις έβαλαν στη σειρά 49. Μία-μία. Πέφτασαν μπροστά από έναν Τούρκο, γονατίζαμε. Εκείνος, νικούσε με το σπαθί του κάθε στο λαιμό. Ένας άλλος δίπλα, πέταγε το σπαθί στο ποτάμι και έπεσε με πάταγο στο νερό. Λέγα, παταρούσαν και πολλές υποθυμούσαν. Τούρκοι, θα χάνονταν. Έδειξαν στον παραμικρό ύπνο. Είδαμε τα μάτια μας και θρυνούσαν. Και άλλοι Τούρκοι, μείναμε στον κύριο του γκρεμό και πυροβολούσαν όποια έβλεπαν για να μην τα κολυμπάει. Όταν ήρθε η δική μου σειρά, εγώ άκουσα από σειρά. Πετάχτηκα όχι και περίμενα το φωτεινό μας χέρι για να πάω να σταθήσω τα παιδιά μου. Αισθάνθηκα να σκάτω στην κοιλιά μου, αλλά εκείνη τη στιγμή δεν μπόρεσα. Με έκπληξε ο διπλανός Τούρκος και βρέθηκε στο νερό. Πέφτανε γύρω από το μέτρο γυναικών, οι Τούρκοι συνέχισαν να πυροβολούν, πέφτανε γύρω από σφαίρες, δεν με πέτυχε καμία. Αλλά την ατυχία μου στάθηκα τυχερή. Ήρθε στο στινό μου και με πάνω και πιάστηκα από ένα θάμνο. Το κράβο από το μαχαίρι δεν ήταν βαθύ. Όταν έφυγαν οι Τούρκοι, πήγαν και πήραν τον δρόμο για το χωριό Δασλού. Εκεί με περιποιήθηκαν
ήταν ήδη. Και κατάγομαι από τον Πόντο, από το χωριό Μπεϊαλά. Θέλω πριν κλείσω τα μάτια μου να αφήσω κληρονομιά στα παιδιά και στα εγγόνια μου την ιστορία της ζωής μου, της δικής μου και όλων εκείνων των συμπατριωτών μου που τη δική του ζωή τόσο βάναυσα διέκοψε το τσεκούρι των Τούρκων. Ήταν Τετάρτη 16 Φεβρουαρίου 1922 και μια εφιαλτική είδηση ότι οι τσέτες του Τοπάλου Οσμάν έρχονται στο χωριό έκανε τους κατοίκους να τρομάξουν και να αναστατωθούν. Οι άντρες, όσοι βρίσκονταν την νύχτα στο χωριό, βιάστηκαν να φύγουν στο δάσος. Άλλοι άντρες που είχαν κρυψώνια στα σπίτια και στους τάβλους, κλείστηκαν σε αυτές και καμουφλαρίστηκαν, έτσι που να μην τους υποπτευτεί κανείς. Τα γυναικόπαιδα και οι γέροι κλείστηκαν στα σπίτια και περίμεναν με καρδιοχτύπη να δουν τι θα γίνει. Δεν πέρασαν παρά λίγα λεπτά και οι τσέτες, περισσότεροι από 150, έμπαιναν στο χωριό κραυγάζοντας και πυροβολώντας. Με κραυγές και φυσιές, βροντώντας με τους κόμπανους τις πόρτες και τα παράθυρα, καλούσαν όλους να βγουν έξω και να μαζευτούν στην πλατεία. Αλλιώς απειλούσαν, θα δώσουν φωτιά στα σπίτια και θα τους κάψουν. Και τότε, όλα τα γυναικόπαιδα και οι γέροι βρίσκονταν τρέμοντας και κλέβοντας τους δρόμους. Οι μητέρες, αναμαλιασμένες, κατάβρομες από το τσουφέρο κρύο και το φόβο, με τα βρέφη στην αγκαλιά και τα νύχια απευθεμένα στα πόδια τους. Οι κοπέλες, άλλες με σχέδους γονείς και άλλες με γριές ή αρρώσεις αγκαλιασμένες, μαζεύτηκαν με το σπιτιώδη αυτόν τον τρόπο στην πλατεία, σαν πρόβατα για τη σφραγή. Όταν πια όλοι μαζεύτηκαν στην πλατεία, οι τσέτες έβαλαν μπρος τη δεύτερη φάση της ανταλικής τους επιχείρησης. Διέταξαν να περάσουν όλοι στα τύπατα σπίτια που βρίσκονταν στο χωριό και τα είχαν επιλέξει για να ολοκληρώσουν τον εγκληματικό του σκοπό. Η απροθυμία που έδειξε το τραγικό αυτό κοπάδι των αεροθανάτων να υπακούσει στη διαταγή εξαγρίωσε τους συμμορίτες που βιάζονταν να τελειώσουν γρήγορα τη μακάβρια επιχείρηση. Και τότε, σαν ρισασμένα παιδιά, ρίχτηκαν στις γυναίκες, τα μωρά και τους γέρους και με φυσιές και με κλωσιές έσπρωξαν και στρίμωξαν στα δύο σπίτια τα αθώα και άγανα αυτά πλάσματα που ο αριθμός τους πλησίαζε τις 3 εκατοντάδες και τα έκαψαν, τα έκαψαν, τα έκαψαν! Τόσα χρόνια μετά και ακόμα αναρωτιέμαι αν αυτά τα έζησα ή απλά τα ονειρεύτηκα σαν έναν κακό εφιάλτη που με βασανίζει ακόμα. 8 χρονών κοριτσάκι τότε, την ώρα που έγινε η καταστροφή, ήμουν στο δάσος με τη γιαγιά μου. Είχαμε πάει να μαζέψουμε ξύλα για τη φωτιά. Ακόμα θυμάμαι πόσο πολύ με έσφυγε στην αγκαλιά της για να μην κρουλιάξω, να μην προδώσω την παρουσία μας όταν πήραμε ήδη στην κοινότητα του χωριού. 6 παιδιά έχασε την ημέρα εκείνη στο χαμό και 12 εγγόνια. Ας είναι ευλογημένη η ψυχούλα της. Για μένα έζησε. Για μένα πήρε μετά τον τρόπο της προσφυγιάς και ήρθε στην Ελλάδα. Στη μνήμη αυτής της γυναίκας και όλων όσων χάθηκαν τότε δεν πρέπει να ξεχάσουμε. Ο πόντος ζει μέσα από τις μνήμες μας, την παράδοσή μας, την ιστορία μας, τους χορούς μας. Όταν κλείνω τα μάτια και ονειρεύομαι, νομίζω ότι είμαστε ακόμα εκεί. Δεν έχει γίνει η σφαγή, δεν έχει γίνει η ανταλλαγή. Με κρατάει η γιαγιά μου από το χέρι και έχουμε πάει στην Παναγία, στο πανηγύρι, στο μοναστήρι του Σιμελά και χορεύουμε, χορεύουμε, χορεύουμε. Thank you.
Αυτός 3 ώρες. Ούτε
γυναίκα. Ποιος ήταν στην πόρτα, πάντα το είδες. Κώστα, έξω είναι μια γυναίκα που στηρίζει ότι είναι η αδερφή σου. Ελένη Μακρύβη με τον Νίο. Ελένη, η γυναίκα δεν έχω εξηγαστία. Τι βλακίες μου το κουνάς. Ποια αδερφή μου, δεν με παρατάς στην κουρασή μου. Έχω αδερφή και δεν το ξέρω. Έτσι λέει. Θα του πω να μπει και να μιλήσει. Να τη διώξεις, καμιά πατεώνης θα είναι. Κώστα, μου τι λέει. Φαίνεται καλή γυναίκα. Πολύ βασανισμένη και ταλαιπωρημένη. Αλλά καλή. Πάρω εγώ να δω. Τι θέλεις, κυρά μου, ποια είσαι. Ο κύριος Κώστας. Είμαι η Ελένη, η αδερφή σου. Φύγε, κυρά μου, γιατί πριν λίγο έτσι από τη δουλειά και είμαι πολύ κουρασμένη. Κι εγώ είμαι κουρασμένη. Τόσα χρόνια κούραση με την έρθω στην πόρτα σου. Μη με διώχνει. Τέλος πάντων, πέρασε μέσα να σου δώσω να πεις ένα ποτήρι νερό και μετά να μας αδειάσεις το γέννη. Ελάτε, καθίστε. Μην δίνετε σημασία στο ποτήρι. Ταράξτε. Σίγουρα κάποιον άλλο με αυτή την κοιτάτε. Και έγινε κάποιο πέτρο. Θα το λύσουμε, μην ανησυχείτε. Να σας φέρω λίγο τον πόνο της κεράς. Είναι χειροποίητο. Πριν λύνετε. Δεν έχει γίνει κανένα πέτρο. Κώστα, χρόνια σου αυτό. Η Επιτροπή Ανταλλαγής με βοήθησε. Τι λες, κυρά μου, ποια επιτροπή και του ραφέ ξαλά. Δεν έχω καμία αδερφή. Μακάρι να έχω, δεν έχω όμως. Ήρθα με τη μάνα μου στη Θεσσαλονίκη όταν άρχισαν οι πρώτοι διωγμοί το 14. Ο πατέρας μου δεν ήρθε μαζί μας. Τον είχαν ήδη στρατολογήσει στο θαύματα εργασίας. Αμερική μου μελέτα του. Πολύ αργότερα έμαθα πως δεν άρχισε τις κατοχές και πέθανε μέσα σε 6 μήνες. Η μάνα μου όμως δεν είχε καλύτερη τύχη. Ένα χρόνο που ήρθαμε στη Θεσσαλονίκη, αρρώστησε βαριά και πέθανε. Εγώ ήμουν φανό 4 χρονών έμενα στους 5 δρόμους. Να είναι καλά μια γυναίκα πάνω στα άκρη που με ελπίθηκε και μας μεγάλωσε. Τώρα και πια δεν μιλάω στο ίδιο το σκηνικό, δεν μπορώ να το ρωτάω. Μα δεν είναι δυνατόν η μάνα σου σε ποτέ για Η μάνα όμως την αποκαλύψει μοίρα μου όλη τη μέρα ξενοδούλευε για να με μεγαλώσει. Δεν είχε ώρα για τα παραμύθια. Δεν είναι παραμύθια. Έτσι έλεγα μωρό. Άκου Ελένη, γνωρί όπως αλλιώς Ελένη. Δεν λέω ότι ξέρεις εσύ γιατί δεν έχεις κάνει τον αδελφό. Λέω απλά ότι αυτός ο αδελφός δεν είναι εγώ. Θα τους το αποδείξω αμέσως. Μέχρι σε αυτό το κουτί κρύβωσα θησαυρόλες και φωτογραφίες που είχε η μάνα μου από την πατρίδα. Την όλη μου ζωή. Εδώ είμαι εγώ στην κομμίδα. Και εδώ στην πατησία. Εδώ με κάποιους γύρω συναντρέει. Αυτή είναι η ζωή που άφησα πίσω, Ελένη. Εσύ δεν είσαι σε καμία από αυτές. Έτσι πουθενά σας. Ορίστε, κύριε. Πάρτε λίγο τη ζωή. Ωραία τα πάντα τη ζωή σου, Κώστα. Λείπει όμως ένα κομμάτι της ζωής σου. Ένα κομμάτι που το είχα εγώ. Σου θυμίζει την αυτή της φωτογραφίας. Αναγνωρίζεις τον εαυτό σου αυτή. Αυτό το κοριτσάκι που στέκεται δίπλα σου. Μήπως σου θυμίζει κάτι. Αυτή είναι αλήθεια λοιπόν. Είχα αδερφή που τόσα χρόνια και γνώριζε την υπάρχει. Αν με ρωτούσε κανείς να κατανομάσω το μεγαλύτερο έγκλημα των Τούρκων, δεν ξέρω τελικά αν θα έριχα τις φαγές και τους διωγμούς ή αυτό που έκαναν σε εμάς και σε τόσους άλλους, να χωρίζουν έτσι οικογένειες. Ας είναι όμως. Μεγάλη χάρη του κοινή. Με τη δική του βοήθεια σε ξαναβρήκα και μπορώ να κρατήσω πάλι στην αγκαλιά μου αυτό το μικρό αγοράκι, το τόσο θάρρος να μάθει να το κάνω. Έλα γυναίκα, έλα να χαιρετήσεις και εσύ την αδερφή μου. Απόψε στον πόδο στην πατρίδα έχουμε για χαρά, γιορτή, πανηγύρι.
απουσία και πλωμές ερθά. Ήταν Αύγουστος, 1921. Η ζέστη ήταν απαιτητική. Πιο απαιτητικά ήταν όμως τα νέα, που έφταναν κάθε μέρα στο χωριό. Τότε πλησιάζουν οι τσέτες του Κεμάν και σε λίγο θα έπαιρνε το στο δικό μας χωριό. Εγώ, μόλις είχα αποκτήσει το πρώτο μου και μοναδικό μου παιδί, δεν είχα καν προλάβει να το βαφτίσω. Ήταν μόλις 2 μηνών το αγγελούδι μου. Αχ, Θεέ μου, θα με συγχωρήσεις άραγε ποτέ? Εγώ δεν μπόρεσα ποτέ τόσα χρόνια να το κάνω. Μια αμαρτωλή είμαι, μια αμαρτωλή, που περιμένω το θάνατό μου και τη τιμωρία μου μαζί. Είσαι καλά, κύριε Καλλιόπη. Θέλουμε να πάρει μια ανάσα. Φοβόμασταν έτσι, το μεσημέρι, και ενώ ο ήλιος έκαιγε απόλυτα, έφτασε το κυλίτσι. Αυτή που φοβόμασταν όλοι και κανείς δεν το σκεφτόμαστε. Οι τσέπες ήταν μόλις 20 χιλιόμετρα έξω από το χωριό. Έρχονταν, πλησίαζαν, έπρεπε να φύγουν. Ήρθε ο άντρας μου, γρήγορα από το καφενείο που ήταν μαζεμένοι όλοι οι άντρες του χωριού, και μας πήρε σε σύμφωνα στο πύρο. Με το ζόρι δηλαδή. Μας είχαμε όλο το χωριό στην εκκλησία. Έκανε ο Παπαγιώτης μια δέση να μας φυλάξει ο Θεός από το θηρό του πλησίας. Ανάψαμε το τελευταίο μας χέρι και πήραμε όλοι τέτοιο στον δρόμο για το βουνό, τον Ποδαλή. Εκεί είχε μια σκελιά καλά πλήρη. Αδύνατο να πιέσεις αν δεν την ήξερες. Μπήκαμε όλοι μέσα και σκεπάσαμε την είσοδο τους με κλαδιά. Αισθανθήκαμε προς την είναι ασφαλής. Ο κίνδυνος όμως πλησίαζε. Ο τουρκικός στρατός μας είχε περικυκλώσει. Όλο τον βουνό και η χαρά δρεσίονταν από τις εκρήξεις και τους πυροβολισμούς. Μας είχαν δώσει απόλυση. Τελικά τι έγινε? Σας βρήκαν? Δυστυχώς δεν μου. Δυστυχώς. Και τι δυστυχώς? Γιατί αν μας έβρισκαν, θα μας είχαν σκοτώσει. Όπως άλλωστε τόσους χιλιάδες συμπατριώτες μας. Εμάς δυστυχώς δεν μου. Δεν σε καταλαβαίνω, κύριε Καλλιόπη. Όχι, θα καταλάβεις. Άκου τη συνέχεια της ιστορίας και θα καταλάβεις. Στην αρχή, στη σπηλιά, δεν ακουγόταν από το φόβο μας ούτε ανάσα. Λες και δεν υπήρχαν τόσοι άνθρωποι μέσα. Τα μικρά παιδιά όμως δεν μπορούσαν να καταλάβουν τι γινόταν. Και άρχισαν να τις φορούν από το σκοτάδι με τη λησούρα και τους κρόκους. Και ένα-ένα άρχισαν να κλαίνουν. Μάταια προσπαθούσαν να το ψάξουν και εγώ. Και άλλες οι μανάδες να κοιμηθούν, να σταματήσουν να κλαίνουν. Να μην μας προδώσουν το κλάμα τους στους τσέπες που χτένιζαν τη σκατάρα και όλο το βουνό. Και τι κάνετε? Πώς θα κάνετε να μην βλέπετε? Υπάρχει από τους άντρες που είναι τα μωρά ήταν αυτά. Ο κόσμος έπεσε στη σπηλιά όλο το χωριό. Κάπου 250 άτομα. Η απόφαση ήταν μια χαρά εθνική. Η ζωή των 7 αθώων ψυχών και να ζήσουν οι υπόλοιποι. Μίλησε πρώτος ο πρόεδρος του χωριού και με φωνή τρεμάμενη ανακοίνωσε την απόφαση και προέτρεψε τις μανάδες και τους πατεράδες να κάνουν κάτι που δεν μπορούσε να φανταστεί ο ανθρώπινος νους. Να σκοτώσουν τα ίδια τα παιδιά τους. Οι γυναίκες άρχισαμε να κλαίμε και να θυμολογούμε, σφίγγοντας τα παιδιά στην αγκαλιά μας. Χωριανή είπε, ακούστε με, κι εγώ πονάω όπως πονάτε κι εσείς. Σε λίγο όμως, κανείς μας δεν θα είναι ζωντανός. Οι κούρποι πλησιάζουν, δεν πρέπει να μας βρουν. Είσαστε νέοι και θα αποκτήσετε κι άλλα παιδιά. Σφίξτε την καρδιά σας και ο Θεός σας με συγχωρέσει. Έχω κι εγώ παιδί. Θα αρχίσουμε από τις δυο μου. Κάτω, γιατί δεν το λέει η καρδιά μου να σκοτώσω το παιδί. Μία εβδομάδα πρώτα στο κοντεμένο παιδί. Ο καθένας έκανε το ένα τα παιδιά. Όταν ήρθα να μου το πάρει, το έσφυγα τόσο πολύ επάνω που ήταν αδύνατο να το αφήσω. Τα δάχτυλά μου το καλώσει και δεν άνοιγαν. Πλησίασε ο άντρας μου. Κάτι μου είπε που δεν κατάλαβα και άρχισε να μου τραβάει το παιδί. Αφού έκαψαν το χωριό από τη λύση που δεν βρήκαν κανέναν μας, απομακρύνθηκαν. Και εμείς, ασφαλείς πλέον, πήραμε τον δρόμο της Επισκοπής. Φτάσαμε εδώ στη Θεσσαλονίκη. Λες, Μαγδαληνή, συγγνώμη κορίτσι, δεν ήθελα να σας συγχωρήσω. Αυτή είναι όμως η αληθινή ιστορία. Όχι αυτή που σας μαθαίνω στη σχολεία και στα μουσεία. Συγγνώμη, κύριε Καλλιόπη. Δεν ήθελα να σας μιλήσω όλα αυτά. Τραγική ιστορία. Μία από τις χιλιάδες τραγικές ιστορίες. Μία από τις χιλιάδες. Ο χρόνος όμως,
ο καρδαμάτος όλος, όλα τα παιδιά, ακόμα και τις καταπληκτισμένες πληγές, σαν και αυτοί που έκαναν οι γειτονές μας οι Τούρκοι, στον ελληνισμό όλου του πόντου, που τώρα τους έχουμε και μουσεία στη χώρα μας. Δεν έκανες άλλα παιδιά με τέτοια παλιότερα. Αλλά παιδιά, πώς ήταν δυνατόν να κάνω όλα τέτοια μακαρινή, με την καρδιά, με την ψυχή. Και αυτό που έκανα στάθηκα ικανή να το προστατεύσω. Όχι, είμαι μια αμαρτωλή που με τα κρίματά μου φοβάμαι να διοικήσω το μεγάλο δύναμο. Φοβάμαι την ώρα της κρίσης, την τρέμω. Από εδώ παίζω με τις τύψεις. Γι' αυτό το πολύτιμο φυλακτό. Να αυτό το σιπουνάκι που έδωσε το γέλιο μου όταν μου το έπνιξε. Του το έβγαλα και το πήρα μαζί μου. Εδώ και 50 χρόνια το φυλάω σαν πολύτιμο θησαυρό. Το πλένω, το αερίζω, το σιδερώνω. Με αυτό θα συναντήσω το γέλιο μου στον κάτω κόσμο. Να του το δώσω να με γνωρίσει, να με συγχωρέσει. Μόνο αυτός ο Στη μέση ελευθεριά
πνιγμένη μέσα στα χαρτιά και τον υπολογιστή. Κεφάλι με σήκωσα. Θα πάω σπίτι να ξεκουραστώ, γιατί αύριο πρέπει να περάσω μια επίσης κουραστική και μονότονη μέρα. Τι είναι αυτή η αφίσα? Τι λέει εδώ? Πώς το ξέχασα? Αύριο δεν είναι μια κουραστική και μονότονη μέρα. Αύριο είναι μια ημέρα μνήμης. Μια ημέρα εθνικής μνήμης. 19 Μαΐου. Ημέρα μνήμης γενοκτονίας και η Κομοτηνή θυμάται. Θυμάται τους προγόνους, μια όχι τόσο μακρινής εποχής, που διώχθηκαν, βασανίστηκαν και πήραν τον δρόμο της προσφυγιάς. Ένας δύσκολος δρόμος που τους οδήγησε εδώ στη χώρα μας. Πιτσιρίκα λίγο τότε. Μέσα τις δεκαετίες του 60, πρώτες τάξεις του Δημοτικού, είχαμε στη γειτονιά μια δουλειά, την κυρία Αλεξάνδρα, σαλεμένη από την καταστροφή. Ποιος να ξέρει τι είχε πάθει κακομοίρα. Που τα γύρω από ξά, ανέβαινε σε ένα βουναλάκι και φώναζε. Έρχονται! Έρχονται οι τσέτες! Κι άρχισε το μυρολόι. Εμείς πιτσίρικα τότε δεν τα καταλαβαίναμε. Δεν ξέραμε τι κοροϊδεύαμε. Θυμάμαι κάποια στιγμή με μου φώνασε στη γιαγιά μου. Και άρχισε να μου μιλάει για την κυρία Αλεξάνδρα και για κάτι άλλες γρίες που είχαμε στην γειτονιά. Πάντα μαυροφορεμένες, με σπασμένες μέσες που δεν μπορούσαν να σηκώσουν το κορμί τους και περπατούσαν πάντα σε αυτές. Αυτές θυμάμαι την παιδιά. Ήταν κοριτσάκια τότε στην καταστροφή, 12-13 χρονών. Τους βιάζανε οι Τούρκοι και τους σπάσανε τη μέση. Όλα αυτά είναι δραμάτια που μας τα χρωστάνε οι Τούρκοι. Και αυτή τη γιαγιά μου κομμένη, που ψηφίζει ονόματα αγαπημένα, ονόματα πόλεων, στα οποία αφήσαμε τη ψυχή μας. Μου έλεγε πως μπορούσε να καταπλήξει εμείς την Αγία. Άγια μέρη, τα οποία δεν ξεχάσαμε και δεν θα ξεχάσουμε ποτέ.
Κι έτσι έγινε. Οι πόντιοι πρόσφυγες με πολύ κόπο προσπάθησαν να προσαρμοστούν στο νέο, δύσκολο περιβάλλον και τα κατάφεραν. Η στροφή στην παιδεία, για να απεγκλωβιστούν από έναν φαύλο κύκλο στερήσεων και ανέχειας, ήταν μια ασφαλής οδός. Η φιλοπρόοδη φύση τους, ο επίμονος χαρακτήρας τους και η αγάπη τους για την πατρίδα τους βοήθησαν να ενταχθούν στον κοινωνικό ελλαδικό κορμό και να γίνουν αποδεκτοί από την ελληνική κοινωνία. Σήμερα αποτελούν ένα δυναμικό τμήμα της ελληνικής κοινωνίας με ευαισθησία στα μαρτυρικά δεινά των προγόνων τους. Έχουν τη δύναμη, την υπομονή και την επιμονή να πείσουν την ανθρωπότητα πως υπέστησαν γενοκτονία.
αφήσει το παρελθόν, την έχει μόνο ο Θεός. Εμείς οι άνθρωποι όχι. Ονομάζομαι Κεμάλος Μαν και είμαι λοχαγός στο στρατό των Τούρκων. Αυτή που θα παρακολουθήσετε είναι η ιστορία ενός ανθρώπου που τότε βρισκόταν στην αντίπερα όχθη και τώρα χρόνια αργότερα παλεύει ακόμα με τις ερημίες. Get out! Get your hands off me! Get every one of you Christians out! Stop! Stop! Hey! Kill the family!
άλλους συντέλεσε στην δημιουργία μιας γενοκτονίας, ενός ολοκαυτώματος, ενός παρελθόντος που δεν πρέπει να συγχυστεί. Έλληνες του Πόντου, της Μικράς Ασίας και της Ανατολικής Θράκης. Ήρθαν στην Ελλάδα λίγο μετά την
υπήρξε γενοκτονία και αποδίδει τους θανάτους σε απώλειες πολέμου, λοιμούς και ασθένειες. Ελάχιστες χώρες έχουν επισήμως αναγνωρίσει τη γενοκτονία, η οποία συνιστούν βήμα της γενοκτονίας του ελληνισμού της Ανατολής, δηλαδή της Ανατολικής Τράκης και της Μικράς Ασίας. Το ιστορικό παρελθόν ζητά δικαίωση. Οι χιλιάδες νεκροί και τα εκατομμύρια προσφύγων ζητούν δικαίωση. ψάρι βγαίνει από το θικάρι και ξετάτει μνήμες. Στον πόντο. Καραντενής το λένε τα αδέρφια της ψυχής. Δεν χάνεται το πνεύμα και η νοημοσύνη του γενέθλιου χώματος. Με τις εικόνες των παλιών, τα δάκρυα, την ελπίδα, συνεχίζουν. Ονομάζομαι Κώστας Μαθρίδης και είμαι από τη Σαμψούλα του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Ελένη Μαθρίδη και είμαι από τη Σαμψούλα του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Καλλιόπη Τσαουσίδη. Κατάγομαι από την Κερασούτα του Πόντου και με την ανταλλαγή ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Το όνομά μου είναι Γερική Παναγιωτίδη. Είμαι από οικογένεια προσφύγων από την Ισούτα του Πόντου. Με την ανταλλαγή η οικογένειά μου ήρθε στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Διονύσης Βαλετσίδης και κατάγομαι από το Κάστρο του Πόντου. Με την ανταλλαγή ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Κατερίνα Φτερίδη και κατάγομαι από την Αμάσια του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Γεωργία Μαρατίδου και είμαι από τη Σκρόπη του Πόντου. Με την ανταλλαγή ήρθα και εγώ στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Ορτία Μπατζίδου. Κατάγομαι από τα Πλάτανα του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας. Ονομάζομαι Σταυριανή Χριστίδου. Είμαι από την Αργυρούπολη του Πόντου. Με την ανταλλαγή ήρθα στην Ελλάδα. Είμαι πρόσφυγας. Το όνομά μου είναι Μαρισσόλα Πετελίδη και κατάγομαι από το Κάστρο του Πόντου. Είμαι πρόσφυγας.
Εγώ θα ήθελα να πω και να επισημάνω ότι και βέβαια δεν είμαι πιο κατάλληλη να το πω αυτό και να μιλήσω, αλλά θα πω ότι όλοι οι λαοί έχουν στην ιστορία τους τέτοιες μετακινήσεις κάπως. Και αν εμείς είμαστε από αυτούς που ήρθαν εδώ γιατί μας αντάλλαξαν, το ίδιο έφυγαν και πήγαν και από εκεί. Και αν θέλαμε να ακούσουμε και εκεί από τις ιστορίες, υπάρχουν πάρα πολλοί που πήγαν από τα Γιάννενα, από την Κρήτη και αφήσαν πίσω τους και αυτοί. Ό,τι αφήσαμε εμείς από εκεί που ήρθαμε. Ο Πόντος βέβαια έχει μια πιο σκληρή ιστορία, γι' αυτό και την τιμούμε. Αλλά αυτό το οποίο πρέπει να κρατήσουμε, παιδιά, είναι ποιο. Ότι δεν θα πρέπει να επαναληφθούν οι ιστορίες σαν αυτή. Αυτό είναι το δίδαγμα. Δεν το κάνουμε και δεν το μαθαίνουμε και έτσι νομίζω ότι πρέπει να ξεκινάει. Γιατί πρέπει να κρατήσουμε το μίσος που είναι. Το κάνουμε και το μαθαίνουμε για να μην το ξεχνάμε και να μην το επαναλάβουμε. Είτε είμαστε έτοιμες, είτε είμαστε από άλλο. Για να μην το ξεχνάμε, να μην επαναλαμβάνουμε. Υπάρχουν ιστορίες αντίστοιχες, όχι μαζί. Υπάρχουν κι άλλοι λαοί που ζήσαν τη Γενοκτονία. Και οι Αρμεναίοι. Κάποιοι και οι Σύριοι. Η ιστορία από τα πολύ παλιά χρόνια. Και δεν είμαι εγώ αυτή τη διδάσκω ιστορία, δεν ανήκω στην ιστορικότητα. Λόγω στην ιστορική μου εκπαιδευτούν. Έχει να διδάξει πολλά. Αυτό που εμείς θέλουμε να πάρετε είναι ότι θα πρέπει να κρατήσουμε πιο, να μαθαίνουμε από την ιστορία, ώστε να μην επαναλαμβάνουμε τα ίδια λάθη. Να μην επαναλαμβάνουμε τους ίδιους ξεριδρομμούς, τους ίδιους διωγμούς, τους ίδιους θανάτους, τα ίδια αυτά να χωρίζουν λαούς και να έχουμε τα μίση ανάμεσα. Αυτό νομίζω θα πρέπει να κρατήσουμε ως σημερινό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν οι εκπρόσωποι των διαφόρων συνόμων θα ήθελαν να πω κάτι. Δεν να πούμε, μπορείτε να σηκωθείτε όρθια. Η κυρία Μαυρίδου, είναι η συγκίνηση είναι πολύ μεγάλη, φαντάζομαι. Κυρία Μαυρίδου. Εγώ, ας πω ότι εκπροσωπώ τους κοντίνους τώρα. Είναι μια ιστορία που την είδαμε να ξεκινήσει με έναν εκπληκτικό τρόπο. Με κείμενα υπέρασες, εξαιρετικά καλά συγχαρητήρια. Έκανες πολύ δουλειά για να φτάσεις φαντάζομαι σε αυτό το αποτέλεσμα. Τα παιδιά ήταν εξαιρετικά και να σκεφτούμε ότι δεν είχαν καν βιώματα. Με ρώτησα χθες
θεωρούμε πιο σημαντικό απ' όλα είναι ότι το κοινό ήσασταν όλοι εσείς. Παιδιά που πιθανόν ποτέ να μην τα διδαχτήκατε ή πιθανόν δεν τα διδαχτήκατε, γιατί δυστυχώς η ιστορία μας δεν τα περιλαμβάνει, και όχι μόνο αυτά, και την ιστορία της Τράκης και πολλά άλλα πράγματα. Εκείνο όμως που είναι σημαντικό είναι ότι τα ακούσατε εσείς, και εκείνο που θέλουμε και με την άλλη μας, με την προσπάθειά μας για την διεθνή αναγνώριση της γενοκτονίας όλων των χριστιανικών πληθυσμών της Ανατολής, είναι να μην επαναλάβει αυτή η ανθρωπότητα τέτοιες τραγωδίες. Η γενοκτονία, όποιος την έχει βιώσει, είναι έτοιμα όλο το λαό να μην επαναληφθεί. Και αυτό μόνο όταν θυμόμαστε. Και εμείς από τη Διακά Σωματεία Νομού Ροδότης, ένα είναι το σύνθημά μας, μάθαμε να μην ξεχνώ. Και οι δάσκαλοι αυτών των παιδιών μάθαμε σε αυτά τα παιδιά να μην ξεχνούν. Μην ξεχάσουμε λοιπόν και να μην επαναληφθούν τις άλλες. να μην υπάρχει πόλεμος, να μην μπουν μέσα διχόνοιες εναντίον μουσουλμάνων και χριστιανών. Εμείς είμαστε ένα καθαρό παράδειγμα, ζούμε ειρηνικά, και αυτό που έγινε πριν πολλά χρόνια το έκαναν κάποιες άλλες ξένες δυνάμεις. Η κυρία Χριστιανή πολύ καλά είπε ότι και εμείς είχαμε τα ανάποδα από εδώ, που έφυγαν και από εκεί. Ο λαός δεν φταίει. Έχουμε και πολλές περιπτώσεις που απλοί μουσουλμάνοι βοηθούσαν σε κάποιους πόνιους να κρυφτούν, και μην ξεχνάμε και ένα ιστορικό γεγονός που δεν το διδάσκουμε. Όταν τον ίδιο Φεριάου οι Οθωμανοί, γιατί τους σκότωσαν στο Βελιγράδι και δεν τους σκότωσαν στην Κωνσταντινούπολη? Γιατί ο Οσμάν Πασβάντογλου της πόλης Βίδη και ο Αλή Πασά είχαν μαζευτεί, μουσουλμάνοι ήταν και αυτοί, να πληθωρώσουν το Ρήγιο Φεριάου. Γιατί αυτός που είχε μια ιδέα να μην υπάρχει δικτατορία, να μην υπάρχει αυταρχισμό. Απλώς θέλω να επιβεβαιώσω ότι, να σας πω δύο λόγια, ότι μακάρι να μεγαλώσετε και να έχετε τα παιδιά σας, τα εγγόνια σας σε ειρήνη, όχι σε πόλεμο. Αυτό είναι το κύριο σύνθημα. Και εμείς, σαν μουσικό σχολείο του Μουτενής, είμαστε το καθαρότερο παράδειγμα σε όλη την Ελλάδα ότι οι χριστιανάκια και οι μουσουλμανάκια είναι μαζί. Μαζί παίζουνε, μαζί γλεντάνε, μαζί διαβάζουνε, και δεν τους χωρίζει είσαι χριστιανός ή είσαι μουσουλμάνος. Είναι Έλληνες